Εδώ με τον πρόεδρο του Οδοντιατρικού Συλλόγου Αμοχώστου, κύριε Αβραάμ, καλό μεσημέρι. Καλώς ορίσατε. Καλό μεσημέρι. Και κοντά σας τα έρχονται τώρα στους οδοντίατρους να ζητούν διάφορα, γι' αυτό προσέχετε. Γιατί όχι, είμαστε και εμείς μέσα στο ΙΕΣΥ. Και εσείς, ναι, αλλά για ένα καθαρισμό είστε εσείς. Βεβαίως. Όχι για περισσότερα. Ναι. Δυστυχώς μόνο για έναν καθαρισμό. Έγινε μια προσπάθεια για να μπουν 2 καθαρισμοί, έγινε κάτι ή απολύτως τίποτα? Έγιναν αρκετές προσπάθειες, ναι. Θα δούμε πώς θα αγγελίσει. Τι άλλες υπηρεσίες μπορούν να μπουν στον τομέα των δικών σας εντός του ΙΕΣΥ? Κοιτάξτε, είναι λίγο περίπλοκο. Ναι. Γιατί το ρεπορτάζ που κάνατε πριν είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα μπορεί να γίνει ενδεχομένως και για τους οδοντίατρους αυτή η κατάχρηση. Π.χ. ας πούμε λέμε ότι αυτό που λέμε για να γράψουμε φάρμακα για έναν ασθενή, θα μπορούμε να γράφουμε ανεξέλεκτα. Αυτή τη στιγμή μπορούμε να γράψουμε αντιβιωτικά για κάποιον ο οποίος θα κάνει καθαρισμό και είναι υποτύπων πρόληψης. Έτσι, είναι η μοναδική περίπτωση που μπορούμε να γράψουμε φάρμακα εμείς οι οδοντίατροι μέσω του ΙΕΣΥ. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι που μπορεί κάποιος να κάνει κατάχρηση μέσω του ΙΕΣΥ όταν μπουν και περισσότερες υπηρεσίες. Εάν θα μπουν υπηρεσίες που. Γι' αυτό χρειάζονται πρωτόκολλα να περιορίσουμε τις καταχρήσεις. Βεβαίως. Πείτε μου λίγο, το επίπεδο περιοδοντολογίας στην Κύπρο ποιο είναι? Κοιτάξτε, εγώ είμαι ειδικός ορθόντικος, ναι. αλλά είναι υποχρέωση μου κατά βάθος. Για να το πάρουμε όσον αφορά την πραγματικότητα που υπάρχει. Είμαστε γιατροί, δεν είμαστε οτιδήποτε άλλο. Πρέπει να γνωρίζουμε για όλα τα φάσματα της οδοντιατρικής και το επίπεδο της περιοδοντολογίας είναι αρκετά καλό. Είναι αρκετά καλό, γιατί έρχονται σπουδαίοι ομιλητές σε συνέδριο στην Κύπρο, περιοδοντολογία και εμφυτευματολογία στην Κύπρο. Μάλιστα. Είναι σε επίπεδα ζηλευτά σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες? Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Όταν αναλάβαμε πριν 1,5 χρόνο περίπου το διοικητικό μας συμβούλιο, είχαμε βάλει 3 στόχους. Οι 3 στόχοι είναι οι εξής. Να ανεβάσουμε το επίπεδο του Κύπριου οδοντίατρου, όχι μόνο ακαδημαϊκά, αλλά και σε θέμα νοοτροπίας. Όπως αντιλαμβάνεστε και είχατε πει και πριν, είμαστε στην Κύπρο. Υπάρχουν διαφορετικές προσεγγίσεις, διαφορετικές ιδεολογίες από διαφορετικούς γιατρούς. Αυτό είναι ο πρώτος στόχος που θέσαμε. Ο δεύτερος στόχος είναι να αλλάξουμε και να αναβαθμίσουμε το πρόσωπο της οδοντιατρικής στα μάτια του κόσμου, στα μάτια των ασθενών. Γιατί για τους περισσότερους, ίσως ο οδοντίατρος να θεωρείται γιατρός, για κάποιους άλλους όμως, για διάφορους λόγους, μπορεί να μην μας θεωρούν καν γιατρούς. Έχω ακούσει από κάποιους ανθρώπους εδώ στην Κύπρο ότι «μα δεν είσαστε γιατροί εσείς». Αυτό πρέπει να αλλάξει άρδιν. Γιατί είμαστε γιατροί, κάνουμε ιατρικές επεμβάσεις και αυτόν το συνέδριο. Συνεπώς, οι στόχοι αυτού του συνεδρίου ποιοι είναι? Να σας πω και τον τρίτο στόχο. Ναι. Ο τρίτος στόχος είναι ότι επειδή ο σύλλογος της Αμοχώστου, ο Ιατρικός Σύλλογος της Αμοχώστου, είναι ένας μικρός προσφυγικός σύλλογος, είναι στόχος μας, μέσω των διεθνών εκδηλώσεων μας, να αναδεικνύουμε και το πρόβλημα της Κύπρου. Είναι ένας από τους στόχους. Μπορεί να είμαστε ένα ακαδημαϊκός σύλλογος, αλλά εν τέλει είμαστε ένας προσφυγικός σύλλογος. Και είναι η υποχρέωση μας να αναδεικνύουμε και το πρόβλημα της Κύπρου, αυτήν τη σκληρή πραγματικότητα που επικρατεί στην Κύπρο και πολλοί από εμάς την αγνοούν, για να μπορέσουμε να μεταβιβάσουμε και στους συναδέρφους στο εξωτερικό αυτό το πρόβλημα που έχουμε στην Κύπρο. Πολλοί από τους ομιλητές με ρωτήσαν, μα γιατί δεν το κάνουμε στην Αμοχώστου. Θα μάθουν γι' αυτό γιατί δεν γίνεται στην Αμοχώστου μέσα από αυτό το συνέδριο. Συνεπώς θα επικεντρωθείτε σε αυτά τα 2, περιοδοντολογία και εμφυτευματολογία, και θα δείτε και νέες τεχνικές σε αυτό το συνέδριο. Κοιτάξτε, ο στόχος μας ήταν να φέρουμε τόσο το δυνατόν πιο γνωστούς και πιο τέλος πάντων γιατρούς οι οποίοι έχουν αναδειχθεί στο εξωτερικό. Καταξιωμένους γιατρούς. Ας πω μόνο 2 ονόματα. Μιλούμε για τον καθηγητή Ανδρέα Μομπέλε από την Ελβετία, ο οποίος θεωρείται, αν όχι ο κορυφαίος στην Ευρώπη, είναι από τους κορυφαίους περιοδοντολόγους στην Ευρώπη. Οι διατριβές του και τα βραβεία που έχει πάρει τα λένε όλα. Επίσης θα φέρουμε από το Ισραήλ τον καθηγητή Ζιβ Μαζόρ, ο οποίος θεωρείται μέσω των διαφόρων προσεγγίσεων του ένας από τους κορυφαίους εμφυτευματολόγους στον κόσμο. Άρα και προσθέστε σε αυτούς άλλους 11 ομιλητές από το εξωτερικό. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι ένα εγχείρημα που ναι μεν έχει τα ρίσκα του, αλλά όπως σας έχω πει
Έχουμε θέσει τον πύχη πάρα πολύ ψηλά. 12 με 14, φαντάζομαι όλοι οι συνάδελφοι σας πήραν πρόσκληση και δηλώνουν συμμετοχή. Βεβαίως. Έχουμε αρκετή συμμετοχή. 12 με 14 το Οκτώβρη στη Λεμεσό. Και ελπίζουμε ότι και ο Κύπρος Οδοντίατρος θα καταλάβει αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, να το αγκαλιάσει, να το στηρίξει και μέσα από αυτό να αναδειχτεί και το επίπεδο του αναλόγως της θεραπείας που δίνει στους ασθενείς του. Θα περιμένουμε τα συμπεράσματα αμέσως μετά το συνέδριο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατρέ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.